Την κοπέλα αυτή εγώ την αγαπώ πάρα πολλά χρόνια. Δεν είχαμε την τύχη να γνωριστούμε. Γνωριστήκαμε φέτος πολύ καλύτερα, ενώ κάπως μιλήσαμε. Πήγα και την είδα και στο box που ήταν. Ήρθε και στο θέατρο, με τίμησε και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήτανε ακριβώς αυτό που φανταζόμουν. Ένα υπέροχο, ζεστό, λαμπερό κορίτσι. Είναι η Τάμτα, κυρίες και κύριοι. Σας αγαπώ, είναι δεν θυμόμουν καλά. Γεια σας, γεια σας. Εγώ με το τραγούδι σε έχω πάθει τρέλα. Αλήθεια, χαίρομαι πολύ. Τάμτα. Για πες. Τι γίνεται, Τάμτα. Κυκλοφορείς και εσύ έτσι. Και εγώ, είμαστε με τις ζώνες μια χαρά. Εντάξει. Αυτό τώρα σε τι φάση βρισκόμαστε? Η Τάμτα, το ξέρετε, έπαθε πρόβλημα και αυτή με τη μέση. Ήταν αυτό που είπαμε να το κάνουμε μόδα, το ξεκίνησα. Μια χαρά, επάξια, ακολούθησε. Πώς είσαι τώρα με αυτό το κομμάτι? Έχω περάσει πολύ δύσκολα, Ναι, το καταλαβαίνεις. είναι ένα θέμα που είναι πολύ επίπονο. Και το έπαθα σε μια στιγμή της ζωής μου που δεν το ήθελες να πεις. Δεν το ήθελα. Δεν το ήθελες, αλλά εντάξει. Αλλά για κάποιο λόγο όμως έγινε. Πιστεύω πάντα υπάρχει λόγος όταν γίνονται αυτά. Δεν έχω βρει, η αλήθεια είναι ακόμα Θα το βρεις αργότερα. Αλλά κοίταξε, θα το βρω. Πήρες λίγο ξεκούραση, ενώ δηλαδή τώρα δεν κάνετε εμφανίσεις. Δεν πήρα, Νικό μου, καθόλου ξεκούραση, γιατί δεν ξέρω για σένα, αλλά εγώ έπαθα ζημιά που δεν μ' άφηνε ούτε να κάτσω ούτε να ξαπλώσω. Κατέληγα να περπατάω μόνο και κοιμόμουν 20 λεπτά την ημέρα. Σταμάτα, ναι. Κοίτα, αυτή τη στιγμή σημασία έχει πως η μέση μου δεν με ενοχλεί. Ωραία. Απλά δεν έχει επανέλθει το δεξί μου πόδι και δεν μπορώ ακόμα να σταθώ στο τακούνι καθόλου. Αλλά δεν πειράζει και αυτό, θα βρούμε λύση. Θα βρεις μια λύση όμως, γιατί έτσι κι αλλιώς και το στυλ που λανσάρεις, όλο αυτό που είναι τόσο ιδιαίτερο που πιστεύω ότι σηκώνει τα πάντα. Ενώ δεν είναι ότι πρέπει να είσαι με τακούνι. Εντάξει, θα ήθελα να είχα μια αλφα ελευθερία, ξέρεις τι θα βάλω και τι θα κάνω. Αλλά θα προσαρμοστούμε. Έχεις βρει τι θα βάλεις? Όχι. Αλλά συζητείτε. Τέλειο. Θα μου έλεγες αν είχες βρει? Δεν θα σου το έλεγα, προφανώς. Πολύ ωραίο. Αλλά δεν το έχω βρει κιόλας. Δεν το έχουμε βρει. Υπάρχει μια ιδέα. Θες άλλο ένα μαξιλάρι? Όχι, το μαξιλαράκι μια χαρά το έχουν βάλει. Σε νιώθω πως κάθομαι και εγώ τώρα κάπως έτσι. Έχετε φανταστεί πώς θα το παρουσιάσετε? Ναι, εντάξει, έχουμε φανταστεί. Θα είναι 4... Εγώ το φαντάζομαι κάθε βράδυ. Το ζω κιόλας. Πώς πιστεύεις σε ενέργειες και τα λοιπά και το πώς μπορείς να φανταστείς κάτι και να σου συμβεί? Και αν ναι, το είχες λειτουργήσει από πολύ παλιότερα? Γιατί σε μάθαμε μέσα από ένα παιχνίδι, η φωνή σου ήταν μαγική από τότε και όλο το ύφος, όλο αυτό που αχνοφαινότανε, που ήταν ακόμα η αρχή, γιατί και εσύ το έψαχνες, αλλά φαντάζομαι ένιωθες μια ιδιαιτερότητα. Πώς σιγά σιγά μέσα στα χρόνια έχει εξελιχθεί και έχεις γίνει αυτή η καλλιτέχνης, η οποία είναι τόσο ιδιαίτερη, και στο μαγαζί που σε είδα ήμασταν από κάτω και περιμέναμε πραγματικά τι θα ήθελες εσύ να μας δώσεις. Από μπαλάντα, ξένο, ελληνικό, pop και όλο αυτό με 100% την ψυχή σου που είναι εξαιρετικό, είναι μαγικό. Θα σου πω αυτό που με ρώτησες, γιατί θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι και πολλά παιδιά εδώ και πραγματικά θεωρώ ότι ισχύει και λειτουργεί 100%, γιατί η δύναμη που έχουμε εμείς οι ίδιοι άνθρωποι είναι πάνω από όλες τις υπόλοιπες ενέργειες, θεωρώ. Και από μικρό παιδί, σε μια κατάσταση που πραγματικά δεν υπήρξε καμία πιθανότητα, δεν τραγούδουσα. Είχα ένα μωρό παιδί που το κοίμιζα, πήγαινα στο πανεπιστήμιο, ερχόμουν ξανά, την τάιζα, δεν είχα δηλαδή ούτε στα όνειρά μου ότι κάποτε, οπουδήποτε θα κάνω αυτή τη δουλειά που τόσο πολύ αγαπώ να κάνω. Παρ' όλα αυτά, στο σπίτι μου, στην όμορφη Γεωργία, στη Τυφλίδα που καθόμουν, φανταζόμουν, έκανα visualize, έκανα οραματιζόμουν πάντα να είμαι σε μια σκηνή με πάρα πολύ κόσμο. Κάτι που τότε ήταν απλά σαν ένα όνειρο. Και μετά ξεσπερνάνε τα χρόνια και έχω αυτή την εξέλιξη που έχω. Και πολλές φορές, είτε αυτό κατάλαβα πολύ αργότερα στη ζωή μου. Και λέω, κοίταξε αυτά που φανταζόμουν και οραματιζόμουν μικρή. Προφανώς είχα τόση μεγάλη αγάπη και θέληση που πραγματικά φαγητό δεν υπήρξε τότε στη Γεωργία και ρεύμα. Είχαμε, ξέρεις, αναμένα κεριά.
Και εγώ όμως είχα αυτό το όραμα. Και σας ορκίζομαι λειτουργεί, να το ξέρετε αυτό. Να οραματίζεστε συνέχεια αυτά τα όμορφα πράγματα που θέλετε να πραγματοποιηθούν στη ζωή σας. Είναι πολύ σημαντικό. Μα είναι πολύ σημαντικό. Ναι, βέβαια. Δεν είναι πολύ ωραία και αυτή η στιγμή που βρίσκεσαι πια στο στόχο που είχες βάλει, στο όνειρό σου και κάνεις τη σύνδεση προς τα πίσω και λες αλήθεια ρε, εσύ έγινε όλο αυτό. Λατρεύω τη ζωή. Δεν θέλω να φύγω από αυτή τη ζωή ποτέ. Κάτσε κυρία μου, θα γίνεις μίγα. Τι τρέλα είναι αυτή. Όχι, αλήθεια, μ' άρεσε τόσο πολύ. Δηλαδή, κάθε φορά που σκέφτομαι και πολύ συχνά το σκέφτομαι την πορεία και μ' αρέσει να κοιτάζω πίσω, να αναλώω πράγματα, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είμαι γενικά ένας άνθρωπος που ζω για τις εμπειρίες. Δηλαδή, θέλω να τις μαζεύω όσο περισσότερες γίνεται στη ζωή μου. Μα γι' αυτό και δεν κάθεσαι και σε καμία ησυχία, Τάμτα μου. Γι' αυτό και συνεχώς ψάχνεσαι. Θα μπορούσες να έχεις καθίσει σε αυτό που έχεις φτιάξει, τίποτα και πια να πεις πάμε να ρολάρουμε. Για την Eurovision, πώς είχες πάρει. Την έβριζα τώρα έξω στο διάλειμμα που την είδα. Γιατί της λέω, Χριστιανή μου, είναι τόσο ωραίο το τραγούδι σου. Μπράβο, είναι πολύ ωραίο τραγούδι και το βίντεο κλιπ είναι εξαιρετικό και μουσική. Γιατί είχε πάει, είχε διαγωνιστεί στον τελικό της Ελλάδας, τότε που είχες πάει, με είχες εκνευρίσει πολύ, με μία μπαλάντα. Πάρα πολύ ωραία φωνή σου, πολύ ωραία η μπαλάντα. Ναι, αλήθεια. Ποσειδώνας Γιαννόπουλος και Νίκος Τερζής. Πολύ ωραία. Απλά εγώ ήθελα τόσο πολύ να λέγα γιατί δεν πήγε με ένα χορευτικό κομμάτι αυτή η κοπέλα. Και να το, γιατί μου λέει εντάξει, όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Είδες τώρα λοιπόν που ήρθε αυτή η στιγμή, είναι ένα πολύ ωραίο τραγούδι, ήδη σημειώνει επιτυχία στην Ισπανία. Είπαμε και αυτό που έγινε σε μια εκπομπή που το χορέψανε και γενικά ακούγεται πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ ωραίο χορευτικό κομμάτι. Είναι τέλειο που είναι και καλοκαίρι. Γιατί θα γίνει χαμός. Ναι, εδώ πέρα τα δύο παιδιά που το χορέψανε. Πώς αισθάνεσαι λοιπόν τώρα για το. Είσαι στον πρώτο ημιτελικό με την Ελλάδα. Ναι, και με τη Γεωργία που με χαροποιεί αρκετά. Ναι. Από την αρχή δεν ήξερα. Μετά μου λέει είσαι πολύ τυχερή γιατί είσαι στον ημιτελικό με την Ελλάδα και με τη Γεωργία. Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία, πραγματικά. Ξέρεις, αυτή την απόφαση την πήρα πάρα πολύ συνειδητοποιημένη. Άλλως δεν θα το έκανα, όχι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που θα το ζήσω. Το μόνο πρόβλημα που έχω είναι να θέλω να έχω την υγεία μου, ωστόσο να μπορέσω να δώσω το καλύτερο μου αυτό. Ακριβώς, γιατί γενικά στη ζωή μου αυτό προσπαθώ. Δεν κάνω τίποτα μισό. Πάντα δίνω 100%. Πριν λίγο μας είπες τον τρόπο. Μας είπες το οραματιζόμουν. Τώρα κάτσε και οραματίσου πάνω στη σκηνή λοιπόν της Eurovision. Τι ωραία που θα είσαι και που θα είναι και όλα τέλεια. Ξέρεις και την Ντούσκα, την Κατερίνα. Δεν την έχω γνωρίσει προσωπικά, αλλά την ξέρω. Ενώ την ξέρεις ακουστικά. Την ξέρω πριν περίπου 3 χρόνια. Θυμάμαι πολύ καλά στην εταιρεία. Είδα μια φωτογραφία εξώφυλλό της. Μόλις είχε πάει γιατί είμαστε στην ίδια εταιρεία. Και το είδα και μου άρεσε πάρα πολύ αισθητικά. Πάρα πολύ Κατερίνα. Πολύ ωραίο τραγούδι και αυτό. Πάρα πολύ ωραίο τραγούδι. Θεωρώ ότι είναι φανταστικό το τραγούδι και βίντεο κλιπ εξαιρετικό. Εμένα γενικά, για μένα προηγείται πάντα η αισθητική. Όταν βλέπω αισθητική, δηλαδή το χαίρομαι πάρα πολύ. Εγώ θεωρώ φέτος λοιπόν ότι και η Ελλάδα και δεν ξέρω τώρα το στήσιμο που θα κάνουν για την ελληνική συμμετοχή, ούτε ακριβώς το δικό σου, εσύ το ξέρεις το δικό σου. Ναι. Αλλά από τα κομμάτια που ακούσαμε και το δικό σου και της Κύπρου δηλαδή και της Ελλάδας, νομίζω ότι έχουμε πολύ ωραίες συμμετοχές και πολύ σύγχρονες. Είναι ας πούμε και της Ντούσκα, είναι πολύ σύγχρονο ρε παιδί μου ο ήχος. Είναι σύγχρονο. Πιστεύω ότι θα είναι εξαιρετικά. Περιμένουμε με αγωνία να ξέρεις. Φωνή. Μήπως να με πάρεις μαζί σου? Θέλεις? Ναι. Εγώ με χαρά. Να έρθω να κάνω. Θα βρω τι θα κάνω. Θα βρούμε. Δεν χρειάζεται. Θα βρω κάτι. Στον εαυτό σου να κάνεις. Θα πεις ότι είμαι φυσιοθεραπευτής σου. Φυσικοθεραπευτής, ότι παίρνει δύο χειροπράκτης μαζί. Ελπίζω να μην. Όχι, δεν θα. Έτσι θα πούμε ψέματα σε αυτούς. Κατάλαβες. Οπότε και εγώ θα έρθω, θα φοράω εγώ στολή μου, πάει πάρα πολύ. Θα έρθω πολύ έτοιμος και απλά θα ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Γιατί δεν με παίρνεις, το εννοώ. Θα σε πάρω, Γιάννη. Γιάννη, θα έρθω κι εγώ. Γιάννη μου, έλα, παιδί μου, θα σου δώσω μετά τα στοιχεία μου και το ειστήριο, μην τρέχουμε στα αεροδρόμια. Θα ήθελα πάρα πολύ να έρθω. Και λέει, το λέει, γι' αυτό την κάλεσα. Πάρε με μαζί σου στην Eurovision. Πάρε με στο Τελ Αβίβ. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Θέλω να παίξουμε ένα παιχνίδι. Αλήθεια. Ναι, τι παιχνίδι είναι? Είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει να κάνει με την Eurovision. Η αλήθεια είναι. Όχι, δεν έχει να κάνει. Καταλαβαίνεις τώρα τι θα γίνει. Όχι, σ' αγαπώ, δεν θα γίνει τίποτα. Είμαι δίπλα σου. Κοίταξε να δεις. Εδώ πέρα εμείς τα. Το ρέμπους το ξέρεις? Όχι. Που βλέπουμε κάτι σαν εικόνες και κάθε εικόνα κάτι σημαίνει σαν λέξη. Πρέπει να φτιάξουμε μία πρόταση. Δεν έχω ιδέα τι λες. Πολύ θα κερδίσω.
Πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Θα το δούμε τώρα. Θα πρέπει να θα πέφτει εδώ πέρα αυτό το ρέμπους λοιπόν αυτό και έχει να κάνει, ψάχνουμε τραγούδια της Eurovision. Τα γνωστά, μην φανταστείς αυτά που δεν θυμούνται και οι χώρες που στείλανε. Ναι. Ούτε χρειάζεται να πούμε και ποια χώρα, γιατί ούτε εγώ ξέρω, αλλά να πούμε τα τραγούδια. Μαρμάρος η καλεσμένη μου, δεν είναι πολύ ωραίο αυτό που τη συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ναι. Πάμε. Έλα, δεν είμαστε εδώ. Λοιπόν, τι πατάω τίποτα. Θα πατήσουμε κάτι, κάτσε και εγώ το καταλάβω. Μάλιστα. Πολύ καλά. Α, όποιος προλάβει. Ναι. Αλλά δεν βλέπω να κάνεις κάτι, απλά ρώτησες. Είναι τα... Die for you. Μισό λεπτό. Τώρα το εντάξει. Εγώ περίμενα κάτι να εμφανιστεί. Αυτό εμφανίστηκε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, καταλάβαμε το τραγούδι. Φουέγκο! Έτσι, το βρήκε. Το πάτησες άτιμη γυναίκα. Εντάξει, είπαμε. Θα παίξει το φουέγκο, να κουρηθούμε. Αυτό δεν είναι παιχνίδι τώρα. Είναι. Όχι, δεν το καταλαβαίνω. Περίμενε. Circus, we are the hero. Hero! Σουηδία. Ναι. Εντάξει, μπράβο. Πολύ καλά ήμουνα. Μπράβο. Fairy tale. Είναι αλήθεια τώρα. Χωρίς ακουστικά. Δεν μου το λένε. Χωρίς ακουστικό, δεν μου το είπανε. Εντάξει, διασκεδάζω πάρα πολύ. Σε βλέπω και είναι. Και την πολύ ωραίο το παιχνίδι. Το έβγαλα το ακουστικό. Έλα, πάμε στο επόμενο και σου δίνω προβάδισμα. Ορίστε. Τι να καταλάβω τώρα, ένα βιβλίο και νότες. Ναι. Τι μπορεί να είναι το βιβλίο, ρε παιδί μου. Το άλλο τι μπορεί να είναι. Σκέψου ένα τραγούδι στη Eurovision που μπορεί να είναι. Το μάθημα σολφές. Α, μπράβο! Έχει δίκιο. Ναι. Πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δεν βρήκα. Και εγώ δεν το περίμενα, θέλω να ξέρεις. Δεν το βρήκα εγώ αυτή. Έλα. Satellite. Μπράβο σου! Τι ωραίο τραγούδι αυτό που ήταν. Πολύ fresh για τότε. Ωραία. Βρήκα ένα. Ωραία, αρκετά. Όχι, βρήκα και... Μας κάνουν πλάκα. Εγώ και εγώ αυτό πιστεύω αυτή τη στιγμή. Ναι. Δεν έχω και ακουστικό. Μας κάνετε πλάκα, κουνήστε την κάμερα. Μας κάνετε πλάκα. Χαμός. Χαμός. Κάτσε, είναι όλα. Τίποτα. Τίποτε εμείς εδώ. Καταφέρετε να κάψετε 50 άτομα. Έχει, έτσι... Everything. Ποιος το είπε? Ποιος το είπε, μπράβο. Α, μπράβο. Everything. Αυτό ήταν emoji, δεν καταλάβουμε ότι ήταν everything από όλο τον κόσμο. Ναι, κάτι ήταν πολλά μαζί. Ένα ποτό. Έλα. Πάτα τώρα, δεν... Λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και το αγόρι μου. Μέσα στενά τα παιδιά τραγουδούν στο μπαλκόνι. Δεν πήγα, πολύ μακριά είναι όλα αυτά. Αχ. Εγώ την αγαπώ την Τάμτα. Πραγματικά σας είπαμε, μπες 2 λεπτά μέσα, σε θέλουμε παρέα κάθε καημένη και σου λέει τι μου κάνουν αυτή τη στιγμή αυτοί οι άνθρωποι. Εντάξει, πλάκα έχει, μ' αρέσει. Έχει πλάκα, αλλά αυτό δεν το ξέρω ούτε εγώ. Πώς? Δεν καταλαβαίνω τι λένε. Πατέρατα. Πατέρατα. Α, Lords. Lords. Το παίρνω, το πήραμε. Α, Lordy. Αλληλούια. Εντάξει, πολύ σωστά φτιάχνω. Ταυτόχρονα σχολιάζουμε και αν την κάνετε τη δουλειά ωραία, την κάνουν πολύ ωραία τη δουλειά η ομάδα. Πολύ ωραία. Α, δεν πρόλαβα. Replay. Τέλειωσε. Κέρδισες. Θέλω λίγο να δω, ρε παιδί μου, σε βλέπω. Εν τω μεταξύ, πόσο σου πάνε όλα αυτά που είναι και λίγο σκοτεινά και έχεις και αυτό το βλέμμα, και άμα δεν σε ξέρει κι ο άλλος, δηλαδή μπορεί να σου πει αυτή μπορεί και να με δείρει. Δηλαδή εδώ είσαι πολύ επικίνδυνη, δηλαδή σε έχει φέρει λίγο στα όρια σου για να πεις το replay, δεν είναι? Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τάμτα μου, σε ευχαριστώ για όλα. Αυτό ρε, ξανά έλα ρε μωρό μου, όποτε θες. Δεν προλάβαμε τίποτα. Πώς, έλα, όποτε θες, έλα εδώ, θα είμαι εγώ, θα σε περιμένω. Αν και θα είμαστε και μαζί στον ημιτελικό, που θα έρθω πια, γιατί εγώ αυτοπροσκαλέστηκα, να είμαι καλά. Σου εύχομαι πολύ καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πας για να περάσεις καλά, θα περάσεις καλά, θα είναι και όλα σούπερ. Να περάσουμε όλοι καλά. Όλοι θα περάσουμε τέλεια, να είστε καλά. Καλό απόγευμα σε εσάς, καλό απόγευμα και σε εσάς.
Καλό Σαββατοκύριακο, τα λέμε 3 η ώρα τη Δευτέρα εδώ γιατί... Είστε οι καλύτεροι! Αλκατράς!